Αυτή, κυρίες και κύριοι, είναι η καρδιά του αντιδραστήρα. Τώρα θα έρθει η κάμερα φορητή εδώ κοντά μου. Τώρα χρειαζόμαστε η μία κάμερα να έρθει εδώ κοντά μας. Ελάτε λοιπόν, θα γίνεις ο πιο διάσημος οπερατέρ που υπάρχει. Διότι θα παίζει ζωντανά. Αυτή είναι η καρδιά του αντιδραστήρα. Επαργυρωμένη όπως βλέπετε, βαριά, ζυγίζει 4 κιλά, 4,5 κιλά. Δεν είναι ελαφρύ πράγμα. Και έχει 2 τέτοιες. Έχει 2 τέτοιες μέσα, εσωτερικά η συσκευή. η συσκευή των 800 βατ. Ναι. Έχει 2 τέτοιες. 2 τέτοιες δίνουν τα 800 βατ. Αυτή είναι η καρδιά του αντιδραστήρα. Το μόνο κομμάτι που δεν ανοίξαμε από την προηγούμενη εβδομάδα και το οποίο θα ανοιχθεί τώρα από τον κύριο ζωγράφο. Και αυτό εδώ τι είναι? Αυτό είναι το ιδίωδος γκάν μέσα, φαίνεται εξάλλου. Το είχαμε πει και την άλλη φορά. Να, από εδώ φαίνεται, από το πλάι. Από εδώ μπαίνουν οι συχνότητες. Ναι, ναι. Έτσι. Βγαίνουν. Για ακτινοβολία βγαίνουν. Ναι, ναι. Για την από το μικροκυματικό ταλαντωτή για να διασπάσουν το μόριο του νερού. Εδώ η κάμερα, μην φύγεις, είσαι πολύ χρήσιμος τώρα. Έχουμε ξεβίδωμα. Κύριε Τριανταφυλόπουλε, κάτι που είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να εξηγήσουμε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, είστε κοινωνή της καρδιάς μιας τεράστιας εφεύρεσης που μπορεί να αλλάξει τα πράγματα στον κόσμο. Και ελάτε εδώ, κύριε οπερατέρ μου, από πίσω του να δείχνετε, να το δει ο κόσμος, να το χαρεί, να το ευχαριστηθεί. Αυτή εδώ λοιπόν η καρδούλα δίνει υδρογόνο και ηλεκτρικό ρεύμα. 2 τέτοια δίνουν 800 βατ. Να πω κάτι που είναι σημαντικό, για να μην μπερδεύεται ο κόσμος που βλέπει από κάτω. Το υδρογόνο έχει κάποιες ιδιότητες. Αυτό τώρα απευθύνομαι στο χημικό μηχανικό που ήταν χρόνια πολλά στη ΔΕΗ και διαχειριζόταν υδρογόνο. Το υδρογόνο έχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Έχει χαρακτηριστικά μετάλλου. Το γνωρίζει αυτό κάποιος? Ναι. Είναι μεταλλικό. Υπάγεται στα μέταλλα. Στα μέταλλα. Μπορεί να είναι αέριο, κάτι που δεν μπορεί να το φανταστεί κάποιος και να το διανοηθεί, αλλά όμως υπάγεται στα μέταλλα. Που σημαίνει τι? Εάν έχουμε μία ροή υδρογόνου από το σημείο, αυτό το λέω γιατί τώρα μέσα στην καρδιά μπορούν να δουν κάποια πράγματα και θα προβληματιστούν όσον αφορά την απαγωγή. Απαγωγή σημαίνει την ροή του ηλεκτρικού ρεύματος. Εάν λοιπόν από εδώ έχουμε μία δέσμη υδρογόνου, αέριο δηλαδή, και ακουμπήσουμε πάνω εδώ μία τάση και πιάσει στην άλλη άκρη του αερίου χωρίς να είναι αγωγός. Μέχρι σήμερα ξέραμε ότι το ηλεκτρικό ρεύμα μεταφέρεται μέσω των καλωδίων. Δεν έχουμε τα καλώδια που μεταφέρουμε τον ηλεκτρισμό. Ναι. Εάν λοιπόν, όπως φεύγει το υδρογόνο, πάνω εδώ ακουμπήσεις ηλεκτρικό ρεύμα και πιάσεις στα 2 μέτρα το αέριο έτσι, έμεινες στον τόπο, κοκάλωσες. Ας μην είναι αγώγιμο, δηλαδή χωρίς αγωγό, δεν χρειάζεται να υπάρχει καλώδιο από εδώ στα 2 μέτρα, δηλαδή στα 5 ή στα 100. Εάν έχουμε μία ροή υδρογόνου και ακουμπήσουμε πάνω ένα ηλεκτροφόρο καλώδιο, τότε από την άλλη μεριά σκοτώθηκε ο άλλος χωρίς να ξέρει γιατί σκοτώθηκε. Δηλαδή έναν αέρα θα βλέπει, αλλά με το που θα περάσει θα τον κεραυνοβολήσει το ρεύμα. Γιατί το υδρογόνο ανήκει στα μέταλλα, είναι μέταλλο. Αυτό το λέω λοιπόν για κάποιους που ίσως προβληματιστούν τώρα με αυτά που θα δουν μέσα. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Θα δουν σε ορισμένα σημεία ότι δεν υπάρχουν καλώδια και θα πούν. Αέριο είναι, δεν είναι, συμπεριφέρεται ως μέταλλο, είναι αέριο το υδρογόνο. Αέριο, αλλά είναι αγώγιμο. Είναι αγώγιμο, ανήκει στα μέταλλα. Ο χημικός το γνωρίζει. Κάποιοι λοιπόν μπορεί να πούν ότι πώς είναι δυνατόν από τη στιγμή που δεν υπάρχει καλώδιο σε εκείνο το σημείο να παίρνουμε ρεύμα. Το ίδιο το υδρογόνο λοιπόν μπορεί να γίνει ένας αγώγιμος δρόμος ηλεκτρικού ρεύματος μέσα. Εντάξει. Πάμε λοιπόν τώρα κοντά λοιπόν, η κάμερα. Εδώ θέλουμε κάμερα τώρα, θέλουμε εικόνα. Πολλοί δεν θα το πούν. Μηχανικοί δεν θα το πούν αυτό. Εγώ σας πληροφορώ ότι το 90% δεν το ήξερε ότι ήταν αγώγιμο το υδρογόνο. Σας πληροφορώ. Ο ορισμός του ηλεκτρικού ρεύματος είναι
μετακίνηση ηλεκτρικών φορτίων. Εντάξει, δεν λέω για τον ορισμό. Δεν θέλουμε Μιλάω. δεν και καλά να έχουμε μέταλλα για να Κύριε μεταφερθεί. Γκλιάτη, μιλάω αυτή τη στιγμή. Εάν ξύσουμε ένα καλώδιο που έχει 220 βολ Ναι, και περάσω από εκεί, θα πάθω τίποτα ή κάνω έτσι τον αέρα? Σημαίνει ότι ο αέρας δεν είναι αγώγιμος. Το υδρογόνο είναι. Το υδρογόνο όμως παρότι είναι αέριο, είναι αγώγιμο, είναι αγωγός, είναι καλώδιο. Σημαίνει ότι εκείνη τη στιγμή στον αέρα δεν μεταφέρονται ηλεκτρικά φορτία. Αν μεταφέρονται, παραδείγματος Μα χάρη με συγγνώμη, πολύ τώρα τι υψηλή είναι αυτά τάση, που με κύριε πολύ υψηλή Νικό, τάση, είμαι τότε σαφής. Ο είναι. αέρας αυτός, εάν βάλω ένα καλώδιο εδώ γδιτό, θα με χτυπήσει το ρεύμα, άμα πάω από εκεί και το Η κάνω έτσι? απάντηση είναι εξαρτάται τι τάση θα βάλετε. Θα σας χτυπήσει. Να σου πω Θα κάτι, γίνει αυτά κένος. είναι βασικά ηλεκτρονικά τώρα. Ακριβώς, τι επειδή να είναι πω. βασικά Θα ηλεκτρονικά. κάνει, εννοεί ότι σε υψίσχυνο, Σε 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 μιλάει για υψηλή τάση θα 150 χτυπήσει. σε Ακριβώς. υψηλή τάση θα κάνει άρκη. Ακούστε με. Ακούστε με. Η ΔΕΗ, το εθνικό δίκτυο μεταφοράς, ξέρετε πόσο είναι? 150 κιλοβόλτ. Και 400.000. Μιλάω για τα 150 κιλοβόλτ και για τα 400.000 βολτ. Έχετε δει αν περνάει κάποιος άνθρωπος από κάτω να σκοτωθεί? Όχι βέβαια. Τέλος. Πάμε παρακάτω τώρα στην ουσία του πράγματος. Εάν όμως έχει ροή υδρογόνου και περάσει κάποιος, έμεινε στον τόπο. Το υδρογόνο είναι αγωγός. Μόνο που αυτό δεν είναι εφικτό, είναι στη θεωρία. Δηλαδή δεν μπορεί να έχουμε ροή υδρογόνου, ακτίνα υδρογόνου. Έχουμε. Σε ορισμένες κατασκευές γνωρίζουν πολύ καλά οι ηλεκτρονικοί, όταν θέλουμε να κάνουμε μία μεταφορά από μία γραμμή μεταφοράς, βάζουμε υδρογόνο και από την άλλη μεριά παίρνουμε την ενέργεια. Ωραία. Πάμε να δούμε την καρδιά. Από το μήκος του υδρογόνου, τον πίδακα, εξαρτάται η αντίσταση, άρα και η πτώση τάσεως. Τώρα, εάν στα 400.000 βολτ περνάνε πουλιά, περιστέρια από κάτω, δεν έχω δει να πέφτει κάτω να σκοτώνεται από τον αέρα τον ατμοσφαιρικό. Ωραία. Ή όταν βρέχει να σκοτώνεται κάποιος που είναι από κάτω, που πέφτει η βροχή πάνω του. Εδώ λοιπόν είναι η καρδιά του αντιδραστήρα. Έχει πάνω κάτι piston capacitor. Αυτά λέγονται piston capacitor. Εδώ. Λέγονται κάτι είναι δηλαδή κάποια στοιχεία παθητικά, τα οποία ονομάζονται piston capacitor. Είναι πυκνοτές δηλαδή, οι οποίοι μεταβάλλουν τη χωρητικότητα του συστήματος που θα δείτε μέσα, ξεβιδώνοντας αυτές τις βίδες από πάνω εδώ. Αυτό το παξιμάδι το ξεβιδώνουμε. Είναι τεχνολογία αυτή που... εντάξει. Βάζουμε εδώ το Allen, το μεγαλύτερο, εδώ σε αυτό το σημείο. Έχουμε κάποια όργανα δεξιά και αριστερά και βλέπουμε την καμπύλη, την κούρμπα που λέμε εμείς. Ρυθμίζοντας αυτό το σύστημα, ρυθμίζουμε την κούρμπα στη συχνότητα που εμείς θέλουμε. Εδώ, με αυτό. Εάν κρατήσουμε το παξιμάδι, το μέσα του γυρνάει. Το παξιμάδι, εάν το κρατήσουμε, το μέσα γυρνάει. Έτσι, για να μπορούμε να κάνουμε αυτή τη ρύθμιση. Όταν τελειώσουμε τη ρύθμιση, σφίγγουμε το παξιμάδι με ένα κλειδί και δεν μετακινείται πλέον αυτό το πράγμα από πάνω, το piston capacitor. Δηλαδή δεν φεύγουμε στην αρτήση της θερμοκρασίας, λόγω της συστολής και της διαστολής που παρατηρείτε, δεν φεύγουμε από την καμπύλη απόκρισης, που βλέπουμε σε ένα όργανο που λέγεται Network Analyzer, λέγεται αυτό το όργανο. Τα ρυθμίζουμε λοιπόν αυτά, από εδώ ρυθμίζουμε δύο πράγματα. Το ένα είναι το peak, το ύψος της καμπύλης, και το άλλο είναι το πλάτος. Το πλάτος καθορίζει το εύρος των συχνοτήτων που θα περάσει από μέσα και το peak καθορίζει τη δύναμη σε watt που θα βγάλει αυτό το πράγμα. Το ανοίγουμε. Αυτές οι βίδες εδώ είναι για το καπάκι. Είναι μέσα οι πολυμερικές μεμβράνες για να δουν ότι δεν υπάρχει μέσα και καμιά μπαταρία που ίσως μπορεί να νομίζουν κάποιοι. Λύνεται αυτό. Μέσα σε 5 λεπτά το έχω λύσει. Όχι, το έχω από πριν λυμένο για να μην μπερδευτούμε. Γιατί αυτό άμα σφραγιστεί με δυναμόμετρο σφίγγεται. Δηλαδή η βίδα δεν σφίγγεται όσο μας έρθει. Είναι ένα ειδικό κλειδί που μόλις το σφίξεις παραπάνω που το έχεις ρυθμίσει, κάνει κρακρακρακ και δεν μας αφήνει να τη σφίξουμε. Αυτό το κουτί που βλέπουμε τώρα είναι οριχάλκινο, έτσι, αυτό που ζυγίζει 4,5 κιλά. Από φωσφορούχο ορίχαλκο. Φωσφορούχο οριχάλκο. Ο οποίος είναι οποίος επαργυρωμένο. Επαργυρώνεται, παίρνει κάποια μικρά αργύρου πάνω. Αυτό ποιος το έχει κατασκευάσει? Εμείς. Όχι εγώ,
μηχανική, ο Μαστρογιάννης, ένα σαν τον Μαρκέλο, το δικό μας που έχουμε. Μηχανουργός. Μηχανουργός απλώς με τα χέρια του μερόζους. Ο οποίος ακολούθησε το δικό σου σχέδιο. Τα σχέδια τα δικά μας, το φτιάξε αυτός. Εγώ Τα δεν δικά μπορώ μας να... όταν λες πόσοι σχεδίασαν. Η ομάδα όλη. Ποια ομάδα, ο δικηγόρος σχεδίαζε. Φυσικά σχεδιάζει και αυτό σε άλλο επίπεδο όμως. Άλλο, εδώ λέω ποιος σχεδίασε. Εγώ σχεδίασα. Έτσι. Δεν με κάνεις όμως να λέω το εγώ, δεν μ' αρέσει. Τι να κάνουμε, πρέπει να ξέρει ο κόσμος την ιστορία της συσκευής. Δεν έχει νόημα αυτό, Μάκη μου. Δεν έχει νόημα, είπαμε. Σε 30 χρόνια δεν υπάρχει κανένας από εμάς. Εμείς κάνουμε το χρέος μας απέναντι στη φύση. Βλέπετε, έχει πολλές βίδες για να κλείνει ερμητικά αυτό το πράγμα, αλλά και να... Εδώ ασκούνται πιέσεις εδώ μέσα, έτσι, δεν μεγάλες είναι? πιέσεις, 15 περίπου μπαρ. Και το καύσιμο υλικό που μπαίνει Θα το δείτε μέσα τώρα. μέσα. Ναι. Εδώ λοιπόν Μην είναι με ρωτάτε το όμως ζητούμε περισσότερα άλλο. στον αέρα, γιατί έχουμε και πρεσβείες που μας παρακολουθούν. Έχουμε, εντάξει τώρα αρχίσουμε τις συνωμοσίες. Μα όχι, δεν είναι συνωμοσίες, να τους το δώσουμε στο πιάτο. Όχι, άλλο ρωτάω. Δεν ρωτάω, μα έτσι κι αλλιώς εσύ δεν απαντάς όταν δεν πρέπει. Ή θα απαντάω λάθος. Όχι, λάθος δεν είναι σωστό. Θα λες δεν απαντάω. Όχι, όχι, θα απαντάω και λάθος. Το Λάθος. προβλέπει η φυσική κι αυτό. Δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, εδώ ασκούνται πιέσεις. Εδώ είναι και το ζητούμενο για να γίνουν οι υποδοχείς του καυσίμου, ούτως ώστε ο χρήστης να μπορεί να ανοιγοκλίνει και να βάζει το καύσιμο μέσα. Ναι, αυτό θα βγει με ο Μαρκέλος. Έχω συνεννοηθεί με τον πολύ καλό μηχανικό που έχουμε και ο οποίος είναι άριστος και ηθικό παιδί. Εγώ σιγά σιγά του Μαρκέλου θα τον μοιήσω σε αυτή την τεχνολογία. Έχεις άλλη μία βίδα που δεν ξεβίδεσες. Ναι. Αυτός ο οποίος αξίζει θα μοιηθεί. Καλώς ο άλλος είμαι άστον για- να ψάχνει μέχρι να πεθάνει. Καλώς είμαι για βοηθός με το ματσακόνι, έτσι είδα. Όχι, όχι. Μάκη, εσύ κάνεις την κυριότερη δουλειά πάνω σε αυτό που εάν δεν ήσουν εσύ δεν θα είχαμε κάνει τίποτα. Όχι, αυτά είναι μπουρδες τώρα. Εγώ κάνω την καλύτερη δουλειά. Εγώ κάνω μια απλή δουλειά, η οποία χρειάζεται να την κάνει κάποιος. Ένα Πέτρο. κατσαβίδι. Ναι, ένα κατσαβίδι θέλουμε για να το ανοίξουμε. Ναι, γιατί τώρα δεν θέλω να το πιέσω από εδώ, θα χαλάσω το. Έχεις Νίκο, εσύ. Έχω τσάντα μου. Έχει ο Νίκος. Νίκο, αν έχεις ασύρματο Έχω ασύρματο. μικρόφωνο, μπορείς να το φέρεις στο κατσαβίδι. Λοιπόν, ο Νίκος έχει πάντα το κατσαβίδι, ο δημοσιογράφος δεν έχει ποτέ στυλό. Ο μηχανικός υπολογιστών έχει όμως πάντα το κατσαβίδι. Είναι έτοιμος ανά πάσα στιγμή. Κάτσε, μην φας κανέναν ήχη τώρα, δεν χρειάζεται ούτε να το. Όχι, μια συχνότητα είναι που έχω γράψει και δεν θέλω να φαίνεται. Τώρα την έχει πάρει η κάμερα. Δεν πειράζει. Όχι, όχι, αυτές τις λεπτομέρειες δεν τις έχει πάρει η κάμερα. Οπότε βγάζουμε τις συχνότητες αυτές. Έτσι. Όχι, δεν τις διαβάζω, ρε Όχι, Γιάννη. δεν είπατε να διαβάσει. Περίμενε, τις έχω δει εγώ τις συχνότητες. ξέρω, μην Τις έχει φοβάσαι. δύο Μάκη. ξέρω. Πάρτε και το χαρτί. Λες να με πάρουν να με φάνε ζωντανό για να τους λέω τις συχνότητες. Θα σε βασανίζουν. Άσε τις συνωμοσίες. Μην μπλέκεις με τις συνωμοσίες. Λοιπόν, αυτά να τα βάλουμε στην τσέπη σου Όχι, δεν πειράζει, δεν πειράζει. και δεν πειράζει. Ρε. Θα τα πετάξουμε. Θα τα πετάξουμε. Ξέρεις πώς θα ψάχνω. Λοιπόν, αν τα πετάξουμε. Γιάννη, βαστάς λίγο εδώ. Εδώ πάμε τώρα να ανοίξουμε. Είδατε έτσι ζωντανά μπροστά σας. Από εδώ. Για να δείτε αυτή την καρδιά της τεράστιας εφεύρεσης. Έχει τους οδηγούς που το εμποδίζουν λίγο να ανοίξει. Τώρα θα δείτε μέσα κάτι πύρους για να ευθυγραμμίζεται το σύστημα. Οι πολυμερικές μεμβράνες, επιτρέψτε μου να τις βγάλω και να μην τις δούνε. Αυτά δεν είναι τίποτα. Το βάζω στην τσέπη μου. Οι οποίες τι ρόλο παίζουν οι πολυμερικές μεμβράνες Κοιτάξτε τι επαργύρωση έχει μέσα. Αυτό είναι ένα έμβολο τώρα και αυτό είναι ένα έμβολο. στην κάμερα εδώ. Αυτό το έμβολο, Μάκη, όταν γυρίσουμε από εδώ, αυξομειώνεται μέσα. Γι' αυτό λέγεται piston capacitor. Είναι σαν πιστόνια. Ο άξονάς του εδώ στο κέντρο δηλαδή, αυτό το οποίο μπαινοβγαίνει, ανεβοκατεβαίνει, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε την καμπύλη που Την θέλουμε. κατάλληλη χωρητικότητα που θέλουμε. Τη
Χωρητικότητα. Κοιτάξτε πόσο άσπρο είναι. Αυτό δείχνει ότι περιέχει μέσα φοβερή ποσότητα αργύρου. Και να πω και κάτι. Έχει μέσα και μια επίστρωση πλατίνας, να το πούμε. Το γνωρίζει πολύ καλά ο χημικός μηχανικός από εκεί, που έχει δει τη διαδικασία που το χύνουμε μέσα το σύστημα. Είμαι ευτυχής γιατί κρατάω την φιλοσοφική λίθο στα χέρια μου. Όπως είπατε, είναι η φιλοσοφική λίθος στα χέρια μας. Και είμαι ευτυχής γιατί η τύχη και η ζωή μου έδωσαν αυτό το δικαίωμα να είμαι κοντά σου, όταν αυτό μετά από λίγο καιρό θα είναι στις πρώτες σελίδες όλων των μέσων και των εφημερίδων. Όνειρο γενναιών. Είναι το όνειρο γενναιών. Αυτό που μας πήγε από τα υπόγεια στο Ρετυρέ. 150 χρόνια μπροστά η τεχνολογία. Από τη ζούγκλα στο σαλόνι. Από τη ζούγκλα στο σαλόνι. Και κάτι χειρότερο. Υπάρχουν και χειρότερα από τη ζούγκλα. Και χειρότερα, Υπάρχουν και χειρότερα. Καλά, η ζούγκλα είναι το χειρότερο, δηλαδή. Είναι όχι, έτσι. Δεν είναι. Μας πήγατε δηλαδή ως παράδειγμα του χειρότερου. Όχι. Είναι απλώς πραγματικότητα η ζούγκλα. Αυτή είναι η καρδιά, κυρίες και κύριοι. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ζυγίζει ένα κομμάτι, είναι και κοιτάξτε. Ναι, βέβαια. Θα δώσω και στον κύριο Γκλιάτη. Έχει και από πάνω να δείξω και κάτι άλλο ακόμη. Ναι. Και αυτοί είναι πυκνοτές πάλι. Τα οποία ρυθμίζουν μικρομετρικά. Να το πάρετε με προσοχή, να το δείτε. Αυτά είναι τα πιστόνια της καρδιάς του αντιδραστήρα. Μπορείς να ρυθμίσεις, Νίκο, για να δεις πώς τα έμβολα ρυθμίζουν. Ναι. Το ξέρω. Όχι, από μέσα να το βάλεις, Νίκο. Ναι. Εντάξει, δεν θέλω να το. Μετά θα μας εξηγήσεις και ποια είναι τα μέταλλα. Αυτά δεν μπορούμε να τα πούμε. Όχι ποια είναι η χημική ζεστή. Πού είναι τα μέταλλα. Θα πω ψέματα. Το πού είναι τα μέταλλα. Στα ορυχεία είναι τα μέταλλα, είναι απλό. Και αυτό αρκεί. Δεν σκέφτομαι. Αυτό το μαύρο το κάνει πάνω από τις πολυμερικές μεμβράνες που ήταν ακουμπισμένες. Όχι, απλά η ερώτησή μου είναι, έχουμε ακούσει όλες τις εκπομπές για την καύσιμη ύλη. Ποια είναι η καύσιμη ύλη. Αυτά που βάλαμε στην τσέπη μου. Οκ. Αυτή ήταν η ερώτηση. Αυτή είναι η καύσιμη ύλη. Αυτά καίγονται. Αυτά θέλουν μαζί αλλαγή. Με το νεράκι, μαζί με το νερό. Αυτά θέλουν αλλαγή. Μάλιστα. Τέλεια. Οκ. Ενδιαφέρον αυτό το κομμάτι. Ναι. Καλά, νομίζω ότι επιτελέσαμε το καθήκον μας. Πέσουν, δεν αυτό είναι πολύ πιο πολύπλοκη τεχνολογία από αυτό. Αυτό. Βέβαια. Αν λυθεί αυτό. Τώρα με κάνεις να βγάλω και το πολύμετρο. Ξέρεις γιατί. Γιατί ξέρουμε ότι διαφορετικά μέταλλα δημιουργούν γλυβανικά ρεύματα. Μήπως αυτό το πράγμα είναι μπαταρία για αυτό το λόγο. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό πρέπει να το κάνεις, Νίκο. Είναι πολύ καλό, αυτή η σκέψη που έκανες είναι σημαντικότατη. Πρέπει να το φέρεις γιατί κάποιος μπορεί να το πει αυτό τώρα που λες. Δηλαδή, ειλικρινά προστατεύεις πολλά πράγματα από αυτό. Φέρ το πολύμετρο. Ό,τι δηλαδή. Λοιπόν. Μπορεί, λέει, να παράγει γαλβανικά ρεύματα πολύ ορθό και να είναι μια μπαταρία, αυτό να λέει κάποιος. Καλά, εντάξει, δεν θα το μετρήσω. Όχι, κάποιοι θα το... Όχι, πρέπει όμως να το μετρήσουμε. Μου λύνει σε ένα πρόβλημα. Μήπως είναι μπαταρία. Καλά λέει πάνω. Πάντα στο πορτοφόλι μου, αλλά. Τουλάχιστον αυτό είναι σίγουρο ότι δεν είναι μπαταρία, έτσι δεν είναι. Όχι, δεν είναι σίγουρο. Όχι, αυτό να το συζητάμε. μετρήσει, Ότι θα είναι σίγουρο να το μετρήσουμε. Το έχει στο πολύμετρο. Πάντα στο πορτοφόλι μου ένα φέρτο. Έχουμε δηλαδή τώρα. Μπορεί να είναι μπαταρία. Είναι πολύ ωραίο αυτό που συμβαίνει. Πώς λέει η νεκροψία θα δείξει. Εδώ ακριβώς είμαστε πάνω στο τραπέζι του ιατροδικαστή. Αυτό που είπε ο Νίκος, ο συνάδελφος εδώ, είναι το σημαντικότερο. Μπορεί κάποιοι να πούν αυτό το πράγμα για να είναι τόσο βαρύ, μπορεί να είναι διμεταλλικό και να είναι μπαταρία. Πολύ ορθό. Το έχω το πολύμετρο μαζί. Θα το έχεις. Αν δεν το έχεις, πρέπει να έχεις και έχουμε και εμείς πολύμετρο. Έχουμε πολύμετρο. Νίκο, δικό σου να το μετρήσεις. Να μετρήσουμε τι δηλαδή. Κάποιοι είπαν ότι μέσα υπάρχει μπαταρία. Ο Νίκος είπε ότι αυτό το μέταλλο σε σχέση με αυτό, εάν είναι διμεταλλικό, τότε μπορεί να είναι μπαταρία σε άλλο σχήμα. Και έχει απόλυτο δίκιο. Εγώ συμφωνώ μαζί του. Να δημιουργεί δηλαδή γαλβανικά ρεύμα. Ακριβώς. Λόγω της διαφορετικότητας των μετάλλων. Ακριβώς. Πρέπει η κάμερα να το δείξει αυτό εκεί. Τώρα τη μέτρηση που κάνει ο κύριος. Μπορούμε να έρθουμε πιο εδώ. Ναι, ελάτε. Υπάρχει περιθώριο μεγάλο να πάμε από πάνω. Να δείξουμε το πολύμετρο, κυρίες. Εκεί πρέπει να ζουμάρουμε.
Το περισσότερο που μετράμε είναι θόρυβο από το περιβάλλον αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Παράσιτο. Παράσιτο είναι. Αλλά προφανώς δεν υπάρχουν τα 17 βόλτα τα οποία ψάχνουμε ή οτιδήποτε. Ή τα 30 αμπέρ. Καλά, αμπέρ δεν μπορώ να μετρήσω τώρα, δεν έχω καμία κατανάλωση, αλλά. Από βραχικύκλωμα λέω μπορεί να το μετρήσεις. Εάν έχει ρεύμα δηλαδή. Εδώ μετράει μιλιβόλτ. Είναι εντάξει, περισσότερο από το θόρυβο από τα φωτιστικά είναι. Ακριβώς. Και αν το βάλουμε στο AC θα μετρήσουμε περισσότερο εδώ πέρα, γιατί θα κάνουμε πειράματα άλλα. Στο AC θα μετρήσουμε. Επειδή σταθεροποιήθηκε. Εδώ κυκλοφορούν 50 Hz που μας έχουν ζώσει γύρω-γύρω. Λοιπόν, οκ. Τάσεις δεν βρίσκουμε εδώ πέρα. DC βασικά μας ενδιαφέρει, γιατί το AC δεν υπάρχει περίπτωση να Κύριε υπάρχει. Τρελαφυλόπουλε, να πω κάτι εδώ. που είναι πολύ σημαντικό. Είχα πάει για μια πολύ σημαντική δουλειά στην Αμερική, στην Αστόρια. Και με εκπλήξεως είδα το βράδυ που ήμουν στο ξενοδοχείο, έπιασα κάποια κανάλια να δω, ας πούμε, εκεί ας πούμε τα κανάλια, τι παίζουν, τι θέματα έχουν. Υπήρχαν ειδικά κανάλια που ήταν κανάλια με επιστημονικά θέματα. Δηλαδή έδειχναν συνεχώς θέματα επιστημονικά και αυτά τα κανάλια είχαν μεγαλύτερη ακροματικότητα. Πάντως ο πυκνοτής φορτίζει, Ναι. Φορτίζει. Μα φυσικά, αφού είναι πυκνοτής. Φορτίζει, ναι. Φορτίζει κανονικά, το παρατήρησε. Πυκνοτής πίστον capacitor, όπως τον είπα. Δεν είπα πουθενά ψέματα. Ωραία. Δύο λόγια από τον κύριο Δημήτρη Γεωργιού. Την ανάγκη για τη δημιουργία αυτού του κοινωνικού φόρουμ θα έλεγα ότι είναι ο μόνος τρόπος να αντιμετωπίσουμε αυτό το σύστημα. Δεν θα περίμενα ποτέ από πολιτικούς οι οποίοι ηθελημένα και συνειδητά υποδούλωσαν την Ελλάδα να υποστηρίξουν μια τέτοια προσπάθεια που θα ελευθερώσει την Ελλάδα. Και από εσάς. Αυτό ακριβώς. Γιατί και εγώ από αυτή την άποψη το βλέπω, δηλαδή είμαι και εγώ από τη μεριά του μέσου πολίτη σε αυτή την ομάδα και γνώρισα έναν άνθρωπο ο οποίος μετά από 35 χρόνια προσωπικής εργασίας και θυσιών έρχεται να μου χαρίσει αυτή τη συσκευή. Αισθάνομαι το λιγότερο ένα χρέος να προσφέρω κι εγώ κάτι και να είμαι στο πλευρό του. Τουλάχιστον χρέος. Θεωρώ και εγώ ότι θα πρέπει επιτέλους σε αυτή την κοινωνία να πάρουν το λόγο αυτοί που έχουν τη γνώση και μπορούν να λύσουν τα προβλήματα και ένα τεράστιο παράδειγμα είναι αυτό που έχουμε μπροστά μας, που είμαστε μάρτυρες ενός μοναδικού σπουδαίας εφεύρεσης που μπορεί να δώσει λύσεις σε πάρα πολλά προβλήματα στην ανθρωπότητα. Και είναι σημαντικό να γίνει απέτηση από την κοινωνική βάση αυτού του τόπου για να το προχωρήσει, καθώς βλέπουμε ότι δεν υποστηρίζεται από τους φορείς εκείνους που θα έπρεπε να υποστηρίζεται. Μάλιστα. Όταν λέω ότι η χώρα είναι υποκατοχή πολλά χρόνια, εννοώ ότι δεν υπάρχει ελευθερία. Ποια ελευθερία? Η ελευθερία να εκφράσω τον ορθό λόγο όπως έχω μάθει κάπως σε δεκαετίες και να πιάνει τόπο και να επικρατούν όλο το ψέμα. Εδώ μας χαρίζει την ελευθερία ο κύριος ζωγράφος. Να μείνουμε με αυτούς που έχουν να μας δώσουν κάτι ουσιαστικό. Απτό, πραγματικό και χρήσιμο. Τα υπόλοιπα είναι πομφόλιγες. Εγώ θα ήθελα να το κάνω λίγο πιο συγκεκριμένο το κομμάτι της προσφοράς της εφεύρεσης του Πέτρου Ζωγράφου και χωρίς να κουράσω πολύ θέλω να αναφερθώ και στην βοήθεια που μπορεί να παράσχει στην ελληνική κοινωνία από οικονομικής πλευράς. Πέραν από την τεράστια προσφορά που κάνει για την καθαρότητα του περιβάλλοντος, που σημαίνει υγεία κλπ. Θα ήθελα να αναφερθώ μονάχα και να πω το εξής, ότι το 2015, σύμφωνα με το Institute of Global Investment, επενδυθήκανε μόνο σε φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες 329 δισεκατομμύρια ευρώ. Εάν σκεφτούμε λοιπόν ότι σε μία πενταετία που μπορεί να γίνει ένα πρόγραμμα παραγωγής αυτού του μηχανήματος που όπως λέει ο Πέτρος θέλω η ελληνική κοινωνία να ωφεληθεί, σε ένα πρόγραμμα λοιπόν πενταετές παραγωγής αυτού του πράγματος από ελληνικά χέρια σε ελληνικές βιομηχανίες για εξαγωγή στις υπόλοιπες χώρες, αντιλαμβάνεστε, 329 μόνο σε αυτά τα δύο πράγματα είναι περισσότερα από το δημόσιο χρέος της Ελλάδος, είναι διπλάσιο το νούμερο αυτό από ότι είναι το ελληνικό ΑΕΠ
Αντιλαμβάνεστε λοιπόν γιατί μεγέθη μιλάμε και γιατί τεράστια ανατροπή στα οικονομικά δεδομένα της χώρας μπορεί να φέρει αυτή η εφεύρεση. Αυτό ήθελα να πω έτσι με δύο νούμερα. Αντελή. Πριν καθίσουμε στο πάνελ, είχα μια συζήτηση με τον κύριο Νησιώτη και λέγαμε ότι ας πούμε ότι ακόμα και το κόστος λειτουργίας μιας τέτοιας συσκευής είναι ίδια με το κόστος πετρελαίου, βενζίνης ή οτιδήποτε. Από τη στιγμή που τα ωφέλη, έστω και στο περιβάλλον, είναι τεράστια, δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσουμε με άλλες τεχνολογίες. Μάλιστα.